Πάμε λοιπόν στον κύριο Μαμουλάκη, έχει αναλάβει νομίζω και σύμβουλος επί ευρωπαϊκών θεμάτων του νέου Προέδρου. Έτσι είναι, κύριε Μαμουλάκη, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Κορόμου, καλημέρα κύριε Παυλόπουλο. Καλημέρα σας. Ο εκλεκτικός φίλος, ο Νίκος Ο Νίκος ο Φαραντούρης, συγγνώμη. Είναι ο άνθρωπος, ναι, σωστά, έχετε δίκιο. Ο οποίος θα έχει επιληφθεί. Έχετε δίκιο. Ευρωπαϊκών υποθέσεων, αλλά ανάτομα της ευκαιρίας, νομίζω ότι είναι άξιο σχολιασμού, πρέπει να σχολιαστεί. Ναι. Νομίζω και η ανακοίνωση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ, του Στέφανου Πασελάκη, ήταν μια ανακοίνωση που αγκαλιάστηκε από το σύνολο της κοινωνίας, γιατί ήταν το αυτονόητο. Ναι, δηλαδή, ο Έλληνας Πρωθυπουργός, όταν βγαίνει εκτός συνόρων, αντιπροσωπεύει όλους μας. Αυτό αντιπροσωπεύει τη χώρα και τους πολίτες της χώρας αυτής, όλους εμάς. Η στάση λοιπόν του Πρωθυπουργού της Βρετανίας ήταν, κατά την άποψή μας, απαράδεκτη. Ήταν λίγαν προσβλητική για την Ελλάδα. Για ζητήματα, χάθηκε μια ευκαιρία να ενισχύσουμε τις διακρατικές μας σχέσεις. Προφανώς η ατζέντα αφορούσε και τα μάρμαρα του Παρθενώνα, τα οποία, επιτρέψουμε να πω, συνετελέστη μια κλοπή πριν από δύο αιώνες. Και ζητάμε το αυτονόητο. Είναι μια πάγια εθνική γραμμή που ο Πρωθυπουργός την υπηρετεί και πολύ καλά κάνει. Είναι σε συνέχεια, το κράτος έχει συνέχεια. Και η στάση του κ. Σούνακ νομίζω ότι προκάλεσε αλγινή εντύπωση ακόμα, γιατί διαβάζω και τα ταμπλόιτ του βρετανικού τύπου, ακόμα και για πολίτες της Βρετανίας και δημοσιογράφους, συναδέλφους σας. Ναι, βέβαια. Ρεπορτάζ. Ο συνάδελφός σας από το BBC, μάλιστα, σήμερα το πρωί, ήταν σε μια πολύ ισχυρή θέση για να δικαιολογήσει τα αδικαιολόγητα. Ξέρετε, βρίσκεται σε μια δημοσκοπική περιδίνηση, φαίνεται ότι καταραίει η θέση του κ. Σούνακ. Το Labour Party, οι εργατικοί, ανεβαίνουν μέρα με τη μέρα. Ενδεχομένως να ενοχλήθηκε και από τη συνάντηση, η οποία πραγματοποιήθηκε εχθές του κ. Μητσοτάκη με στελέχη της αξιωματικής αντιπολίτευσης στο Ηνωμένο Βασίλειο, και ίσως να είχαμε την πορεία αυτή. Όμως, όπως και να έχει, το διατάφτα, κατά την άποψή μου, ήταν μια απαράδεκτη στάση, δεν συνηθίζεται και νομίζω ήταν και ένα διπλωματικό φάουλ ολκής για τη Βρετανία. Δεν νομίζω ότι κέρδισε τίποτα από αυτή τη στάση του κ. Σούνακ η Αγγλία γενικότερα. Τώρα, στα δικά σας, κύριε Μαμουλάκη, έχουν σταματήσει οι διαρροές στο κόμμα, μπαίνουμε σε μια νέα φάση πλέον από εδώ και πέρα, τι γίνεται? Ναι, νομίζω ότι ο κύκλος έχει κλείσει, ο κύκλος της εσωστέθειας, των διαρροών, των στελεχών κλπ. Ολοκληρώθηκε. Και αυτό που τώρα για μας είναι κύριο πρόταγμα είναι η ανασύνταξη, το άνοιγμα του θυματισμού και το κυριότερο, ένας αποτελεσματικός αντιπολιτευτικός λόγος με προτάσεις και λύσεις στα προβλήματα που δυστυχώς υφίστανται στην ελληνική κοινωνία, όπως και εσείς τα καλύπτετε καθημερινά, η ακρίβεια και πολλά πολλά άλλα τα οποία απασχολούν τους Έλληνες πολίτες. Δεν απασχολούν τα ισοκομματικά που υπάρχουν στα διάφορα κόμματα, όπως και... Ναι, το χάσαμε. Κύριε Μαμουλάκη, να το ξαναπώ αν δεν το έχετε ακούσει. Ναι. Από πού δεν πηγάζει αυτή η αισιοδοξία ότι έχει τελειώσει η εσωστρέφεια, έχουν κλείσει ο κύκλος των διασπάσεων? Σήμερα στις 8 το βράδυ συνεδριάζουν... Δεν ξέρω πώς να σου πω. Οι άλλοι, οι πρώην συντροφοί σας, είπε, αποχωρήσατε πάντως για να δημιουργήσουν, να συγκροτήσουν την κοινοβουλευτική ομάδα τους. Και αναμένεται στον προϋπολογισμό να έχουν μια ηχηρή παρουσία. Εάν τα ποσοστά στην αρχή σου να βαίνουν μειούμενα για το ΣΥΡΙΖΑ στις δημοσκοπήσεις, δεν θα απελευθερωθούν κι άλλες δυνάμεις, βλέποντας ότι οι προοπτικές επιδεινώνονται? Προσέξτε. Πάντοτε οι δημοσκοπήσεις και οι μετρήσεις προφανώς και αποτελούν μια φωτογραφία της στιγμής. Αυτή τη στιγμή στο ΣΥΡΙΖΑ, μέχρι και χθες, θα έλεγα, βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση με το λεγόμενο bottom down. Διότι η εσωστρέφεια είχε βαρέσει κόκκινο, ήταν λογικό οι αδίποτε μετρήσεις να καταγράφουν χαμηλά ποσοστά. Κατά την άποψή μου, από σήμερα και στο εξής, κάθε μέρα που περνάει, θα ενισχυόμαστε ξανά. Γιατί? Διότι έκλεισε ο κύκλος εσωστρέφειας, όποιες απώλειες υπήρξαν. Ολοκληρώθηκαν. Δεν βλέπω εγώ προσωπικά καμία άλλη πρόθεση για περαιτέρω στελεχειακή αθέμαξη του ΣΥΡΙΖΑ δια των αποχωρήσεων. Νομίζω αυτό έχει ολοκληρωθεί. Και τώρα πια. Για πάμε ξανά να προσπαθήσουμε λίγο ακόμα με τον κύριο Μαμουλάκη για το αν από εδώ και πέρα καταλαβαίνουμε, κύριο Μαμουλάκη, ο στόχος είναι πια η κυβέρνηση. Έτσι δεν είναι? Ναι, προφανώς. Και η λύση στα προβλήματα των πολιτών και μια αξιόμαχη αντιπολίτευση. Με το κόμμα που θα δημιουργηθεί δίπλα σας, στα αριστερά σας, δεν ξέρω πού θα είναι, πώς θα είναι. Εσείς θα αντιπαρατίθεστε, θα συγκρούεστε, πώς θα συμπεριφέρεστε? Όχι. Νομίζω ότι ο αντίπαλος είναι ένας και μοναδικός. Ο κοινός παρανομαστής όσον αφορά την άσκηση αντιπολίτευσης είναι η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη. Και αυτό είναι ο κ. Γνώμονας. Όπως με χαρά άκουσα βέβαια και από τους αποχωρήσαντες
συναδέλφους και πρώην συντρόφους, είναι και αυτοί κινούνται στην ίδια λογική. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν δεν υπάρχει θέμα αντεκλήσεων σε πολιτικό επίπεδο με τους συγκεκριμένους, με τους συγκεκριμένους ανθρώπους. Αλλά αυτό που σίγουρα είναι αναγκαίο για μας, πέραν της άσκησης αντιπολιτευτικού λόγου και εκφοράς του, είναι αναγκαίο, κύριε Οικονόμου, κύριε Παπλόπουλε, να επικοινωνήσουμε ξανά με την κοινωνία. Είναι πολύ ευχάριστο το γεγονός ότι μόλις συλλέξαμε πάνω από 3.500 βιογραφικά μέσα σε 10 ημέρες. Νέων ανθρώπων που έχουν όρεξη. Θέλουν να συμμετάσχουν στο κόμμα. Θέλουν να έρθουν κοντά σας. Θέλουν να συμμετάσχουν. Ναι. Και μάλιστα και επιστήμονες. Αρχίζω και βλέπω λίγο τα βιογραφικά ανθρώπων που άπτονται το αντικείμενό τους με το δικό μου τομέα ευθύνης. Όπως ξέρετε, είναι οι μεταφορές και οι υποδομές. Ναι, ο τομέας βεβαίως. Ναι, και εξεπλάγει πολύ ευχάριστα, βλέποντας το πλήθος και την κατάρτιση πολλών νέων παιδιών, οι οποίοι έχουν όρεξη να προσφέρουν. Που βλέπουν μια καλύτερη προοπτική. Γιατί θέλουν να ενταχθούν τώρα στα πιο δύσκολα του κόμματος? Αυτό έχει, νομίζω, μια διπλή ερμηνεία. Ναι. Αφενός γιατί η δύσκολη συνθήκη και ο ανήφορος που αναμφίβολα έχουμε μπροστά μας κινηστά και μια πρόκληση για νέους ανθρώπους. Και δεύτερον, ίσως γιατί και αυτή η πολιτική αναδιάρθρωση του χώρου έχει ξεκαταστήσει τον ΣΥΡΙΖΑ λίγο πιο ελκυστικό. Γιατί ξεκάθαρα, νομίζω, η κίνησή μας και η προσπάθεια διήθησης σε πιο κεντρό ακροατήρια είναι μια στόχευση, αναμφίβολα. Εκεί νομίζω ότι είναι και η μεγάλη, αν θέλετε, η μεγάλη επιτυχία του κ. Μητσοτάκη το 19 και το 23. Ήταν ότι κατάφερε και πέτυχε αυτή την αμφίπευρη διείσδυση. Και από τα δεξιά του, αλλά κυρίως. Μάλιστα. Ναι, ας βάλουμε τελεία εδώ πέρα.